Αζόρ δε γέννησε τον Σαδόκ. Σαδόκ δε γέννησε τον Αχίμ. Αχίμ δε γέννησε τον Ελιούδ. Ελιούδ δε εγέννησε τον Ελεάζαρ. Ελεάζαρ δε γέννησε τον Ματθάν. Ματθάν δε γέννησε τον Ιακώβ. Ιακώβ δε γέννησε τον Ιωσήφ, τον άνδρα Μαρίας. Εξής εγεννήθη Ιησούς, ο λεγόμενος Χριστός. Πάσε ούνε γενναίε από Αβραάμ έως Δαβίδ, γενναίε 14. Και από Δαβίδ έως της μετικεσίας Βαβυλώνος, γενναίε 14. Και από της μετικεσίας Βαβυλώνος έως του Χριστού, γενναίε 14. Του δε Ιησού Χριστού η γέννησης, ούτως ειν. Νηστευθήσεις γάρ της μητρός αυτού Μαρίας στο Ιωσήφ, πριν ή συνελθήν αυτούς. Ευρέθη εν γαστρή έχουσα εκ Πνεύματος Αγίου. Ιωσήφ δε, ο ανήραφτής, δίκαιος και μη θέλων αυτήν παραδειγματίσε, ευουλήθη λάθρα απολύσε αυτήν. Ταύτα δε αυτού ενθυμηθέντος, ιδού, άγγελος Κυρίου κατώναρ, εφάνει αυτό λέγον. Ιωσήφ, Υιός Δαβίδ, μη φοβηθείς παραλαβήν Μαριάμ την γυναίκα σου. Το γάρεν αυτή γεννηθέν εκ Πνεύματος εστιν Αγίου. Τέξετε δε Υιόν, και καλέσεις το όνομα αυτού Ιησούν. Αυτός γάρ σώσει τον λαόν αυτού από των αμαρτιών αυτών. Τούτο δε όλων γέγονεν, ή να πληρωθεί το ρηθέν υπό του Κυρίου δια του προφήτου, λέγοντος, «Ιδού, η Παρθένος εν γαστρή 6 και τέξετε Υιόν, και καλέσουσι το όνομα αυτού Εμμανουήλ, ο εστί μεθερμινευόμενον, με θυμών ο Θεός». Διαγερθείς δε ο Ιωσήφ από του ύπνου, επίησεν, ως προσέταξεν αυτό ο άγγελος Κυρίου, και παρέλαβε την γυναίκα αυτού, και ούκ εγίνωσκεν αυτήν, έως σου έτεκε τον Υιόν αυτής των πρωτότοκων, και εκάλεσε το όνομα αυτού Ιησούν.